Κλειστά κρατάει η κυβέρνηση τα χαρτιά της για τις εκποιήσεις και τη διαχείριση των κόκκινων δανείων, με τα κόμματα κυρίως της συμπολίτευσης να κάθονται σε αναμένα κάρβουνα, αφού μας χωρίζουν λιγότερα από 2-24 ώρα από την ολομέλεια της Πέμπτης, όπου οδηγούνται προς ψήφιση οι 4 προτάσεις των κομμάτων για επίλυση του ζητήματος. Στοχεύουμε στο να πιστούν όλες οι πολιτικές δυνάμεις, γιατί το διακύβευμα είναι για ολόκληρο τον τόπο, εάν ληφθεί μια απόφαση η οποία δεν λαμβάνει υπόψη τους δημοσιονομικούς κινδύνους, στου οποίου ως Κύπρος δυστυχώς έχουμε βιώσει και στο παρελθόν. Όλα θα κριθούν από τις αποφάσεις του αυριανού Υπουργικού Συμβουλίου και στο κατά πόσο θα εγκριθεί το πακέτο μέτρων που συμφώνησε η κυβέρνηση με τα συγκυβερνώντα κόμματα, με το ειδικό δικαστήριο εκποιήσεων να είναι ανάμεσα στα συμφωνηθέντα. Θεωρούμε ότι θα αντιμετωπίσουν ολιστικά, συνολικά το ζήτημα των εκποιήσεων. Σε περίπτωση που δεν υπάρξει οποιαδήποτε κίνηση από πλευράς κυβέρνησης μέχρι την Πέμπτη, δεδομένο θεωρείται πως το Σώμα θα ψηφίσει τις προτάσεις των κομμάτων, ανάμεσα στις οποίες και η αναστολή του πληστηριασμού μέσω εξασφάλισης δικαστικού διατάγματος, με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να έχει βέβαια τη δυνατότητα να προχωρήσει σε αναπομπές. Είμαστε σε ένα κομβικό σημείο. Στόχος ήταν να δώσουμε την διέξοδο στον κάθε πολίτη να αποτείνεται σε ένα αξιόπιστο, σύντομο μηχανισμό. Το δεύτερο σενάριο που αλλάζει πλήρως το σκηνικό είναι να γίνει τελικά έστω και στο παραπέντε κυβερνητική εξαγγελία, η οποία θα κάνει τα κόμματα να αναθεωρήσουν τη στάση τους. Έχοντας ένα χειροπιαστό νομοσχέδιο, σύμφωνα με πληροφορίες τα κόμματα θα το εξετάσουν στην Επιτροπή Οικονομικών την ερχόμενη Δευτέρα και θα το οδηγήσουν τελικά προς ψήφιση στις 13 Ιουλίου, στην τελευταία ολομέλεια της Βουλής πριν τις καλοκαιρινές διακοπές. Εμείς οτιδήποτε έρθει συμφωνημένο. Κυβέρνηση, Κεντρική Τράπεζα που θα μας βεβαιώνουν ότι δεν κινδυνεύει η χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Για είμαστε έτοιμοι να το στηρίξουμε. Το πολυσυζητημένο σχέδιο ενίκιο αντιδόσεις έλαβε την επίσημη έγκριση από τις Βρυξέλλες, επομένως θεωρείται ζήτημα χρόνου η εφαρμογή του. Προημερών, το Υπουργείο Οικονομικών προειδοποίησε τη Βουλή πως η διαφοροποίηση του πλαισίου των εκποιήσεων που προωθείται από το Σώμα θα αποδυναμώσει το σχέδιο, αφού θα μειωθούν και τα κίνητρα των δανειοληπτών για συμμετοχή. Ορφανή είναι στο μεταξύ και η θέση του Χρηματοοικονομικού Επιτρόπου από τις 30 Ιουνίου, ημέρα κατά την οποία ολοκληρώθηκε η θητεία του Παύλου Ιωάννου.